Τη στιγμή που ήθελα να φύγω κι ήρθαν κι οι λιγμοί στα μάτια λίγο-λίγο. Έρωτας μπορεί να αντέξει αυτή τη γυμνιά που να συγχωρεί του κόσμου την ασκήμια. Δώσ' μου τα φιλιά που μου κρατάς, εκείνα τα εφηβικά, τα γιασεμιά, τα κρίνα, όσο σ' αγαπώ. Στα πρώτα μου βήματα ως πρόεδρος εταιρείας χρειάζομαι τη βοήθεια ικανών ανθρώπων. Το ξέρω ότι οι σχέσεις μας δεν ήταν ποτέ στενές, αλλά μπορώ να βασίζομαι πάνω σου. Αύριο είναι ένα πολύ σημαντικό meeting και χρειάζεται ένα σωρό αναφορές. Σκέφτηκα λοιπόν να τις συγκεντρώσω όλες σε μία. Λίλια, θα σε μαλώσω πάλι, κρυφά άκουγες. Άξιος ο μισθός σου. Ναι, Σέργε, μείνε ήσυχος. Το ξέρω ότι η πρόταση του Αλέξη για την εταιρεία μπάζει από παντού. Αυτή σου πια, από βασίλισσα της Τρόγλης, θα γίνει βασίλισσα του meeting και εγώ θα παριστάνω τη σερβιτόρα. Αχ, μαμά μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μου έδωσες το φουστάνι σου. Ελπίζω να σου φέρει γούρι σήμερα. Μια τόσο σημαντική μέρα, Αλλά δεν θα περάσει έτσι αυτό. Θα δει αυτή με ποια έχει να κάνει. Το έξυπνο πουλί από τη μύτη πιάνεται. Και τώρα ήγηκε η ώρα. Ενώνουμε την μπαταρία και είμαστε έτοιμοι. Ωραία. Έτοιμο. Αυτό είναι. Τι έγινε, Ηρακλή? Και Τούλα, σου παρουσιάζω το πρώτο αυτοματοποιημένο καροτσάκι για τη λαϊκή. Το έξυπνο καροτσάκι. Ωχ, μπελάς που μας βρήκε. Γιατί αυτός ο αρνητισμός, και Τούλα? Εγώ για σένα το κάνω. Για να μην σπρώχνεις και πονάει μέσα σου. Ηρακλή, έχω ένα κακό προαίσθημα για αυτό το διάολο. Κάτι μου λέει ότι θα πάθω λομπάγκο μαζεύοντας τα συντρίμμια πίσω του. Πίστευε και μία έρευνα. Ο μηχανισμός είναι δικής μου έμπνευσης. Και σε διαβεβαιώ ότι θα σε βγάλει ασπροπρόσωπη. Με τις ντομάτες θα μας πάρουνε. Θα σε ζηλεύουνε. Θα περπατάς καμαρωτή και το καροτσάκι, πιστός σου φίλος και βοηθός, θα σταματά όπου θες. Θα πηγαίνει όπου θες. Τι μου λες, έχεις βάλει και ρόδες μπρος? Όλα τα έχω κάνει. Όλα τα έχω προβλέψει. Θα το δοκιμάσουμε μόλις γυρίσεις το μάτι. Δεν έχει λαϊκή σήμερα. Γι' αυτό κολλάς με κεντούλα. Θα πάμε στο σούπερ μάρκετ. Ηρακλή, είσαι σίγουρος ότι δεν θα γίνουμε ρεζίλ των σκυλιών? Μπορείς να μου έχεις εμπιστοσύνη. Μπορώ να κάνω κι αλλιώς. Έλα, δείξε με αυτό το πώς το λένε αυτό, το τηλεμπαραφέτ. Τηλεχειριστήριο το λένε. Λοιπόν. Καλημέρα, πατέρα. Της μητέρας είναι αυτό. Είδες τι ωραία που της πάει? Εγώ προτιμώ με τα δικά της. Άκου να σου πω. Εργάζεται σε οικομόδας. Πρέπει να είναι καλοτημένη. Ναι. Εντάξει, τώρα εγώ πρέπει να πηγαίνω για να μην αργήσω, Πού πας, παιδί μου, θα σε πατάξω εγώ με το αυτοκίνητο. Δεν χρειάζεται, πατέρα, θα πάρω το λεωφορείο, μην παίρνετε στον κόπο. Μα δεν είναι κόπος, παιδί μου, αφού το ξέρεις, ότι μ' αρέσει να οδηγώ. Ναι, καλά. Σκέφτεται το λάμπι. Είναι τυχόν και σου φερθεί άσχημα μετά το ξύλο που έφαγε. Ελάτε, πατέρα, τώρα. Του δίνουμε αξία, έτσι δεν το καταλαβαίνετε. Δεν έπρεπε να πάτε να το χτυπήσετε. Και τι, να τον άφηνα να σε προσβάλλει έτσι ανενόχλητος? Πατέρα μου, ξέρω πόσο με αγαπάτε, αλλά δεν χρειάζεται να με προστατεύετε. Είμαι ενήλικας πια, πρέπει να το καταλάβετε αυτό. Και στο κάτω-κάτω, αν είναι τόσο βλάκας ώστε να δώσω συνέχεια, μπορώ να υπερασπιστώ τον εαυτό μου. Μαρία, στάσου. Μην ανησυχείτε, είπαμε. Πάω γιατί δεν θέλω να αργήσω. Λοιπόν, γεια σας. Μεγάλωσε το κορίτσι μας, Ηρακλή. Μας πήρε λίγο χρόνο παραπάνω να το καταλάβουμε, αλλά πρέπει να το καταλάβουμε επιτέλους. Ναι, σε λίγο θα μας πεις να μετακομίσει και να πάει να μείνει μόνη της. Δεν θα ήταν εκεί. Ούτε να του σκέφτεσαι. Λοιπόν, έλα εδώ. Αρχίζουμε το μάθημα. Το βλέπεις αυτό το κόκκινο κουμπί, Ναι. Αυτό είναι το κουμπί έκτακτου κινδύνου. Αυτό, δηλαδή, άμα το πατήσω, θα αυτοκαταστραφεί? Ναι, για να μην μάθει ο Μανάβης τα μυστικά του κράτους. Έλα, βρεκετούλα. Αυτό το κόκκινο κουμπί, μόλις το πατήσεις, ακινητοποιεί αμέσως το καροτσάκι. Το κατάλαβες? Λοιπόν, πάμε από την αρχή. Για να το εμπεδώσεις. Καλώς στα μάτια μας τα δυο. Ρε Λάμπη,
Λίγα λόγια, ρε φίλε. Άσε, γιατί θα έρθει και ο μπαμπάκας και θα σας βρέξει. Δεν το ρισκάρω, ρε εσύ. Μην το στεναχωρήσουμε το μπουμπούκι μας και τις φάμε χειρότερα μετά. Αχ, μην ανησυχείς, Λάμπη. Υπάρχουν σοβαρότεροι λόγοι να στεναχωρηθεί κανείς. Όπως, ας πούμε, να χάσει το λεωφορείο. Ή να μην έχει λιακάδα την Κυριακή. Γι' αυτό μάλιστα, να στεναχωρηθώ. Είσαι και ευαισθητούλα. Αλλά επειδή δεν μου μιλάς ή επειδή δεν βγήκαμε τις προάλλες. Αυτά μάλλον μου φτιάχνουν τη διάθεση. Μη μας λες. Ναι, δεν βλέπεις πως χαμογελάω. Ωχ, για να σε δω, Λάμπη. Καλά, εσύ κάτι έκανες στο πρόσωπό σου. Αυτό είναι. Έχεις ομορφύνει πολύ τώρα τελευταία, Λάμπη, το ξέρεις? Ξέρεις, Γεια. Γεια. Μπράβο, Μαρία! Τι ήταν αυτό, ρε? Δεν ξέρω από πού ήρθα. Δεν ξέρω από πού. Α. Γεια σας, κορίτσια. Μένετε εδώ κοντά, δεν σας έχω ξαναδεί. Ναι, είμαστε εδώ της γειτονιάς. Κοίτα που δεν σας έχω ξαναδεί. Είναι η τυχερή σου μέρα σήμερα. Ναι, μάλλον. Γεια σας, εγώ είμαι ο Νικόλας. Γεια σου, Νικόλα! Το σαχαροπλαστείο το ξέρετε, απέναντι από την εκκλησία είναι της μητέρας μου. Άμα θέλετε γλυκό καμιά μέρα μπορείτε να περάσετε να σας κεράσω ένα. Τέλειο! Δηλαδή, όπως λέμε, σαχαροπλάστης ήταν ο μπαμπάκας σου. Γι' αυτό είσαι τσιγλικούλης, έτσι. Εντάξει. Πάντως όποτε θέλετε να περάσετε το σαχαροπλαστείο δικό σας. Άστο, κάνουμε δίαιτα. Δεν μας αρέσουνε τα γλυκά. Ούτε ζαχαροπλάστες. Καλά, τι ήταν τούτο? Το σολομό μην το παραψήσετε, εντάξει. Α, και το dressing στη σαλάτα, τελευταία στιγμή. Μη μαραθεί. Θέλω όλα να είναι τέλεια. Παρήγγειλα φαγητό. Συγχαρητήρια. Και αυτό στο St. Mary's College το έμαθες? Όχι, στο φαγητό έχουμε οικογενειακή παράδοση. Δίναμε πάντα τις καλύτερες παραγγελίες. Ήρθε η κουκουβάγια. Δεν θα ερχότανε. Μέσα είναι ο Φίτουλας και τυπώνει τις αναφορές. Φρόντισε να τις βάλεις στο χέρι και να τις δώσεις προσωπικά στον Αλέξη, εντάξει. Μη σε προλάβεις, Πασίκλα. Αγάπη μου, οι αναφορές είναι δικές μου. Δεν θα καταλάβει από πού της ήρθε. Έτσι σε θέλω. Αδίστακτη. Αχ, Θεούλη μου, κάνε να πάνε όλα καλά. Κοίτα, κατάντια. Καλημέρα και σε σένα, μητέρα. Θα είναι καλή, αγόρι μου, γιατί και χθες καλή την είπες και μου ήρθες μπαταρισμένο σαν τη μόμια του Φαραώ. Και γι' αυτό κάνεις έτσι. Μέχρι να παντρευτώ θα γιάνει. Εδώ σε θέλω. Πώς θα παντρευτείς, πώς θα νοικοκυρευτείς με αυτά που κάνεις, μου λες? Πω ρε μαμά, στον ύπνο σου με έβλεπες. Στο έχω πει, βρε. Τι έχει πια αυτή η κουκουβάγια η Μαρία? Μέλι, τι κάνεις όλη μέρα με αυτή την ασκημομούρα? Πάλι τα ίδια. Και σου έχω πει μη μιλάς έτσι για τη Μαρία, με νευριάζεις. Σου θίξαμε την καλονή. Εγώ ξέρω ότι είσαι 26 χρονών και δεν έχεις βρει μια δουλειά της προκοπής. Πού να βρω δουλειά που με έχεις εδώ μέσα και γεμίζω εκλεράκια? Βρες εσύ μια δουλειά και θα βρω εγώ άνθρωπο για τα εκλεράκια. Αυτά δεν πάνε χαμένα. Εσύ πας χαμένος. Κρίμα. Τέτοιο κελεπούρι. Βρε μια κοπέλα, βρε. Μια κοπέλα να σε αγαπήσει, να σε πονέσει, να σε φροντίσει όταν θα φύγω εγώ. Πού θα τη βρεις? Γι' αυτό κάνεις ρε μάνα έτσι. Θα βάλω μια αγγελία. Θα πάω στην Ανίτα Πάνια. Θα πετάω στάμνες από τα μπαλκόνι που σκάζεις εσύ ρε μάνα. Μην ανησυχείς. Και εγώ σαν τα εκλεράκια είμαι, δεν πάω χαμένος μαμά. Τι να σου πω βρε παιδάκι μου, τι να σου πω? Αφού γελάς εσύ ο ίδιος με τον εαυτό σου, τι να πω εγώ? Να μην πεις τίποτα. Εγώ το μόνο που θέλω είναι να βρεις έναν άνθρωπο να σε βοηθάει στο ταμείο, να μπορέσω να ψάξω να βρω καμιά δουλειά. Μα έχω βάλει τόσες μέρες αγγελία, αγόρι μου. Δεν έχει φανεί κανείς. Άντε να δούμε. Θα μου φτιάξεις καφέ? Να σου φτιάξω. Να σου βάλω και 2-3 εκλεράκια. Τα γέμισα τώρα, είναι φρεσκότατα. Μην πάνε και χαμένα. Ναι, αγοράκι μου. Καλημέρα.
έξω. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Καλά. Μαριέλα μου, τα αδέλφια θα παρευρεθούν. Μήπως ξέρω κι εγώ. Η Ελεονόρα σήμερα γυρίζει από Παρίσι. Το Σέργιο δεν μιλήσαμε καθόλου. Μήπως έχει δουλειά στο Υπουργείο. Καλημέρα σας. Συγγνώμη, πάω να βρω ντοσιέ. Καλημέρα σας. Περάστε. Καλημέρα. Ασχημένη κι άλλα αυτή κάθε μέρα που τη βλέπω, είναι η ιδέα μου. Είναι το συνολάκι που την κολακεύει. Αυτή έπρεπε να είχαμε στείλει πέρσι στη Eurovision. Θα τα έστελνε αδιάβαστα τα τέρατα της Φιλανδίας. Και χωρίς ίχνος μέλικα. Καλημέρα σας. Μπορούμε να περάσουμε στην αίθουσα. Είστε σίγουρα εντάξει? Ναι, τώρα είμαι καλύτερα. Η πίεση πρέπει να μου είχε πέσει. Υπογλυκαιμία. Α, είμαστε στο κατάλληλο μέρος. Να κεράσω κάτι? Τι? Ένα φοντανάκι θα το πάρω, μη σας προσβάλλω κιόλας. Ωραία. Νιώθετε καλύτερα? Καλύτερα από ποτέ. Μπράβο. Να το πάμε από την αρχή. Ναι, από την αρχή. Είσαστε εδώ για τη θέση. Ναι. Τι ακριβώς ζητάτε, γιατί δεν έχω εμπειρία στη ζαχαροπλαστική, αλλά έχω ξαναδουλέψει πολύτρια. Προσληφθήκατε. Όχι, δεν χρειάζεται να το συζητήσουμε. Θα το συζητάμε αυτό το πράγμα. Καλά, δεν θέλετε να δείτε? Δεν θέλω τίποτα, δεν θέλω. Εγώ απλά θέλω να σας βλέπω. Να σας δω εδώ μαζί μου. Όχι, μαζί μου στη δουλειά εννοώ. Στη δουλειά μαζί μας, γιατί το ζαχαροπλαστείο δεν είναι δικό μου, είναι της μητέρας μου. Οπότε το μαζί μας πάει σε αυτό, στη μητέρα μου και σε μένα. Εντάξει, ηρεμήστε, μην πάθετε πάλι τίποτα. Όχι, μην πάθω τίποτα πάλι. Νικόλα, τι γίνεται, τι θέλει η κοπέλα? Μαμά, να σου γνωρίσω την καινούργια μας υπάλληλο. Πώς σας λένε? Αγγελική Μακρυπούλια. Όχι καμία συγγένεια, απλή συνωνυμία. Εγώ θα ορκιζόμουν ότι είσαστε αδερφή της Ζέτας. Εσύ ούτε το όνομά της δεν ρώτησες. Έχετε ξαναδουλέψει ταμείο? Ναι, μαμά, ναι. Την Αγγελική ρώτησα, Νικόλα. Ναι, εντάξει, το είπα στον Νικόλα. Νικόλα. Έχω δουλέψει σε κατάστημα ρούχων. Εντάξει, δεν νομίζω να δυσκολευτώ. Όχι, καλά, τι να δυσκολευτώ. Σιγά το λειτουργήμα τώρα. Άλλος να σου πω, τι τα γεράκια, τι εκλεράκια, σωστά. Με αυτό το χαμόγελο θα ξεπουλήσουμε. Συστάσεις έχετε? Ξέρετε, η ιδιοκτήτρια του μαγαζιού έφυγε από την Αθήνα και δεν... Βρε μαμά, θέλει συστάσεις το κορίτσι αυτό, κοίτα το κορίτσι. Είναι κορίτσι για συστάσεις. Καλά, Νικόλα μου, έτσι για τους τύπους. Μαμά, τις πάστες, θα λιώσουν οι πάστες. Να πάμε λίγο στο ψυγείο της πάστας. Μα συγχωρείς μισό λεπτάκι, δεν θα το αδικήσω. Εσύ παραπονιώσουνα ότι δεν βρίσκω κοπέλα. Ναι, αλλά υπάλληλο θέλουμε. Θα πάρουμε κουρούνι στο σακί, μπορεί να είναι καμιά μακριχέρα. Μακρυπούλια είναι, μαμά. Μακρυπούλια και μάλιστα καλύτερη και από τη Ζέτα, μαμά. Είναι ένας άγγελος. Έλα, μαζέψου. Τα σάλια σου τρέχουνε. Άντε, πήγαινε, πες ότι προσλήφθηκε και μην την αφήσεις από τα μάτια σου. Μαμά, δεν το είχα σκοπό. Μαμά, χαμογέλασε. Βρε βλαμμένο, μην κάνεις έτσι. Δεν αρέσουν στις γυναίκες χαζοχαρούμενοι. Άντε, πήγαινε, πες της του. Άντε, προσλήφθηκε. Πήγαινε, πρόσεχε όμως, Να σου πω, και εσύ να είσαι διακριτική, μην έρχεσαι μέσα έξω πάλι. Δεν μου λες να βγάλω και το βιολί του πατέρα σου από το πατάρι, να σας παίξω τίποτα έτσι για ατμόσφαιρα. Ρε, άι, πήγαινε από εκεί. Δεν πάω πουθενά, εδώ θα μείνω. Η αγάπη μου είσαι εσύ και δεν σ' αφήνω. Δεν έχεις καμιά δουλειά να κάνεις? Όλη μέρα μαζί μου θα ασχολείσαι? Και όλη νύχτα και όλη τη βδομάδα και όλο το μήνα και μη συνεχίζεις, το πιάσαμε το... Καλημέρα. Πού είναι ο διευθυντής σας? Σε ποιον μπορώ να αναφέρω την ανεπάρκειά σας? Τι εννοείτε, κύριε Στεφάνη? Μη με θεωρήσετε ρατσιστή, Δεσποινής.
Θέλω να δίνονται ευκαιρίες σε άτομα με ειδικές ανάγκες. Αλλά προφανώς η θέση σας απαιτεί φαιά ουσία που εσείς δεν διαθέτετε. Κύριε Στεφανέλη, θέλετε να μου εξηγήσετε? Δεν θέλω, αλλά στην περίπτωσή σας μάλλον είναι απαραίτητο. Μπορεί λοιπόν να μην έχει πέσει ακόμα στην περιορισμένη σας αντίληψη, αλλά είμαι μέτοχος σε αυτή την εταιρεία. Το ξέρω, κύριε Τότε γιατί δεν μου κλείσατε θέση στον γκαράζ? Ή μήπως ξεχάσατε ότι σήμερα έχουμε συμβούλιο? Κύριε Στεφανέλη, χίλια συγγνώμη, δεν θα ξανασυμβεί αυτό. Συγχωρήστε με. Συγγνώμη για την αμέλειά μου. Εκτός κι αν ο κύριος Μαντάς Τζούνιορ θεωρεί πως δεν αξίζω μια θέση στο πάρκινγκ. Όχι, δεν ήταν δικό του το λάθος. Εγώ φταίω, συγγνώμη. Θα φροντίσω αμέσως για το αυτοκίνητό σας. Μπορείτε σίγουρα? Μήπως χρειάζεστε βοήθεια? Δεν θέλω να μου πιεστείτε γιατί μπορεί να βραχικυκλώσετε. Εντάξει, κύριε Στεφανέλη, σας ζήτησε συγγνώμη. Μάλιστα. Εντάξει, ηρέμησα γιατί βλέπω ότι έχετε τη βοήθεια που χρειάζεστε. Χίλια συγγνώμη. Κάτι είναι κι αυτό. Μπορεί εδώ μέσα να είσαστε όλοι σας ανάξιοι, αλλά που ευγένεια σκίζετε. Ορίστε ο χαρτοφύλακάς σας. Συγγνώμη και πάλι. Είναι εντάξει? Το ελπίζω. Γιατί με ακολουθείτε, Δεσποινή, θέλετε να με αποτελειώσετε? Όχι, απλώς κι εγώ επάνω πάω. Στο συμβούλιο. Είστε ο κύριος Στεφανέλης, σωστά? Γνωρίζετε το όνομά μου, βλέπω. Να ανησυχώ? Μήπως είστε πληρωμένοι δολοφόνος? Όχι. Τι λέτε τώρα, καμία σχέση. Είμαι η καινούργια γραμματέας του Προέδρου. Παπασωτηρίου Μαρία λέγομαι. Είστε η καινούργια γραμματέας του Αλέξη? Ναι, μια από τις δυο δηλαδή. Μπα, έχει κι άλλη γραμματέα? Μάλιστα, την κυρία Πατρικαρέα. Τη Λίλιαν, τη φίλη της Μαρκέλας. Μπράβο, μάλιστα. Πάντα large ο Αλέξης μας, Δυο-δυο τις γυναίκες του, πάντα. Θα περιμένετε το επόμενο? Το Παρίσι, πάρα πολύ ωραία, πολύ ωραία στο Παρίσι. Είναι η Ελίζα τελικά. Δεν θα Παρίσι πάρα πολύ. Τι να κάνω, έχει Παρίσι, έχω να πω στο Παρίσι. Πόσο κόψεις στο Παρίσι? 3. Μόνο 3. 13 είναι. Τι δεν κάνεις δηλαδή? Πολύ ωραίο το Παρίσι, μου αρέσει πάρα πολύ. Πάει, παλιά. Τώρα θα θέλω να πάω τώρα, ένα πράγμα. Είναι πολύ ωραία, πολύ ωραία. Το Παρίσι, εγώ δεν αλλάζω με τίποτα. Ορίστε, κύριε Μαρία. Λοιπόν, κατά τις 2 θα διακόψουμε για φαγητό. Έχω παραγγείλει. Εντάξει, Λιλιάν, με τις αναφορές τι γίνεται, Φώναξε μου τη Μαρία, σε παρακαλώ. Μην ανησυχείς, Αλέξη. Θα τις έχεις τις αναφορές. Συγχωρέστε με για την αργοπορία. Δεν συνηθίζω να αργώ. Ειδικά σε κηδείες. Δεν πειράζει, Σέργιο. Είσαι δεν είσαι εδώ, δεν κάνει και μεγάλη διαφορά, ξέρεις. Αυτό που ξέρω είναι ότι παρόλο που πληρώνεις 2 ιδιαιτέρες, καμιά τους δεν φρόντισε να κρατήσει μια θέση στον γκαράζ. Λιλιάν, ισχύει αυτό? Λυπάμαι πολύ, Σέργιε. Δεν θα ξανασυμβεί. Ελάτε, δεν πειράζει. Τώρα περιμένουμε μόνο την Ελεονόρα. Αν κάποιου η παρουσία δεν είναι απαραίτητη, είναι της Ελεονόρας. Θα πρότεινα να αρχίσουμε αυτή την κηδεία. Συγγνώμη, τη σύσκεψη. Χωρίς τη μικρή μου αδερφή. Μπάσε καλό σου πουλάκι μου. Κηδεία και κηδεία πρωί-πρωί. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, πριν αρχίσουμε, ήθελα να ζητήσω μια χάρη από εσάς τους δυο. Αλέξη και Σέργιο. Σας παρακαλώ, δείξτε το δέοντα σεβασμό. Μην ανησυχείς, πατέρα. Κι εγώ και ο Σέργιος θα κρατήσουμε τις διαφορές μας έξω από αυτή την αίθουσα. Έτσι? Χαίρομαι που το λες αυτό, Αλέξη. Γιατί αυτή η εταιρεία έχει ένα και μοναδικό λόγο ύπαρξης. Τη φιλία. Μια φιλία που πάει πάρα πολλά χρόνια πίσω, πριν ακόμα ιδρυθεί η Ευρωμόντα. Εγώ και ο πατέρας σας, Σέργιο και Μαρκέλα, σφραγίσαμε τη φιλία μας με αυτήν εδώ την εταιρεία. Και η φιλία ήταν πάντα η προτεραιότητά μας. Μέχρι την αποφράδα εκείνη η μέρα που ο Κωνσταντίνος και η Κατερίνα έφυγαν από τη ζωή.
Γραφείο Προέδρου, παρακαλώ. Ναι, έλα, μαμά. Έχω πολλή δουλειά. Έδωσες τις αναφορές, εντάξει? Όχι ακόμα, τώρα, σε λίγο. Βγήκαν καλές? Ελπίζω, γιατί φοβάμαι ότι μπορεί να κάνουν περικοπές στο προσωπικό. Τι εννοείς? Θα σε απολύσουνε? Δεν ξέρω, μαμά, δεν ξέρω. Εγώ μια φορά πρέπει να τις παραδώσω και να είναι άψογες. Γι' αυτό πρέπει να σε κλείσω τώρα, εντάξει? Εντάξει, αγάπη μου. Εγώ περιμένω τον πατέρα σου να πάμε να κάνουμε δοκιμή στην καινούργια του πατέντα στο σούπερ μάρκετ. Α, ωραία. Μαμά, σε παρακαλώ, πρόσεχε τον μην μας κάνουν καμία μήνυση πάλι. Θα τον προσέχω, μαράκι μου. Ελπίζω να μην μας βγάλουν στα δελτία και τον διώξουν και από το σχολείο. Εντάξει, μην ανησυχείς. Λοιπόν, σε αφήνω τώρα γιατί έχω δουλειά. Έλα, γεια, γεια. Γεια. And pull yourself up a chair. Take the fork again, it's going to let down your hair. Τι κάνεις εκεί, Κιετούλα? Τίποτα, Ηρακλή μου. Δοκίμασα αυτό το τι λέμε. Δεν έκανα τίποτα. Τηλεχειριστήριο είπαμε το λένε. Μάθε το επιτέλους. Έλα, μη φοβάσαι. Για σένα το φτιάξα. Εσύ θα το χρησιμοποιήσεις. Μόνο που είναι λίγο ευαίσθητο. Γι' αυτό μέχρι να το μάθεις θα το χρησιμοποιήσεις μόνο μαζί μου. Ό,τι πεις, Ηρακλή μου. Σε έτοιμη? Πάμε για το test drive. Μια στιγμή να πάρω τα χαρτιά μου. Τι δεν κάνεις τα χαρτιά σου? Για εξακρίβωση στοιχείων, πάμε. Ας έχω την ταυτότητά μου μαζί μου. Για καλό και για κακό, μην εκραγεί και μας πάρουν για τίποτα καμικάζι. Δύο εβδομάδες την καθαρίζαμε την κουζίνα. Αφού η μαμά αναγκάστηκε να φωνάξει ειδικό συνεργείο. Αλήθεια, Ναι, και από τότε μου απαγόρεψε να μπαίνω στο εργαστήριο. Μόνο σε ειδική περίπτωση. Γι' αυτό είμαι έξω και εξυπηρετώ τους πελάτες. Και τώρα που τους εξυπηρετώ εγώ. Και θα είναι πολύ πιο ευχαριστημένοι γι' αυτό. Α, τι γλυκούλης μου είσαι. Δηλαδή να μην νιώθω τύψη ότι σου παίρνω τη θέση. Όχι κάθε. Τι λέει, τύψη, κάθε άλλο. Μου αρέσει που βοηθάω τη μαμά εδώ πέρα, μου αρέσει η δουλειά, αλλά. Εγώ έχω σπουδάσει οικονομικά. Έχω μάστερ στην οικονομετρία. Και θέλω να βρω κάτι πιο σχετικό. Δηλαδή ψάχνεις αλλού δουλειά. Ναι, ακριβώς, αλλά τώρα ξέρεις με την κρίση στην αγορά είναι δύσκολο να βρεις μια καλή θέση, Κρίμα πάντως. Κρίμα για την κρίση στην αγορά, βέβαια. Εμένα το λες. Ξέρεις πόσα χρόνια εγώ είμαι άνεργος. Όχι, λέω που δεν θα δουλεύουμε μαζί. Νόμιζα ότι θα είσαι κι εσύ εδώ στο ζαχαροπλαστείο. Θέλεις να δουλεύουμε μαζί? Όχι, δηλαδή. Κρίμα που δεν θα σε βλέπω συχνά. Θες να με βλέπεις συχνά? Γιατί το λες έτσι, τόσο παράξενο είναι. Όχι, δεν... Συγγνώμη τώρα, δεν ήθελα να σε φέρω σε δύσκολη θέση. Εσύ μπορεί να μην αισθάνεσαι το ίδιο. Εγώ θέλω να σε βλέπω συνέχεια. Ναι, να πάνε όλα στο διάλογο, δεν θέλω τίποτα. Και η οικονομετρία και τα μαθηματικά και η μακροοικονομία, όλα. Και η ζήτηση, η προσφορά, η κρίση στην αγορά, όλα δεν με ενδιαφέρει τίποτα. Να μην βρω ποτέ δουλειά, δεν με νοιάζει, Όλη την ώρα να πουλάω τροφάκια εδώ μαζί σου, αρκεί να σε βλέπω, Αγγελική μου. Είσαι τόσο γλυκός. Αλλά φυσικό δεν είναι, ζαχαροπλάστησα είναι η μαμά σου. Αυτό δεν μου το έχει πει ξανά καμία. Χαίρομαι που έχω την πρωτιά. Να σου πω τώρα κάτι σοβαρά όμως. Μην το ξαναπείς, μακάρι να βρεις κι αλλού δουλειά. Έτσι κι αλλιώς, εμείς μπορούμε να βρισκόμαστε και εκτός δουλειάς, έτσι δεν είναι? Εκτός δουλειάς? Δηλαδή, θέλεις να βγούμε μαζί? Ναι. Σε ενοχλεί που στο λέω έτσι ευθέως? Μήπως υπάρχει κάποια άλλη στη ζωή σου? Άλλη? Άλλη κοπέλα? Πλάκα μας κάνεις. Όχι, δεν υπάρχει άλλη κοπέλα. Πέρα από κάτι φλερτάκια, κάτι αρπακτούλες, έτσι ξέρεις, από εδώ και από εκεί τώρα, άντρες είμαστε. Ναι, βέβαια, αλλά κάτι σοβαρό. Σοβαρό? Όχι, για πλάκα, αστεία πράγματα, για γέλια, δεν σοβαρό, όχι, όχι, από τι λέει, σοβαρό δεν. Οπότε, τι λες? Θέλεις να βγεις μαζί? Έτσι, φίλοι μου, αν η Εκομόντα γεννήθηκε χάρη στη φιλία μας με τον Κωνσταντίνο, μεγάλωσε και άνθησε χάρη στη Μαργαρίτα και τη συγχωρεμένη την Κατερίνα. Ήταν η φροντίδα και η αγάπη τους. Με συγχωρείς, Στέφανε. Αλέξη, αναφορές. Να πάω να δω. Να πας, Μαρκέλα. Στέφανε. Να πας, παιδί μου.
Λοιπόν, ζυγή. Εκρηκτική εβδομάδα για τους αδέσμευτους. Κλείστο αμέσως. Έλα, σ' αφήνω, αρχίζαν οι εκρήξεις. Τι έγινε? Πού είναι οι αναφορές, τις θέλει ο Αλέξης. Πρέπει να είναι έτοιμες, τις βάζει ο Φίτουλας σε ντοσιέ. Έλα μαζί μου. Πού είναι οι αναφορές? Ορίστε, εδώ είναι. Ήμουν έτοιμη να τις πάω στο... Αυτές δεν είναι αναφορές των τμήματων. Ξέρετε, πήρα μια μικρή πρωτοβουλία. Α, παίρνεις και πρωτοβουλίες τώρα. Κοιτάξτε, για να είναι πιο οργανωμένα και ξεκάθαρα τα στοιχεία που χρειάζεται ο κύριος Μαντάς, πήρα όλες τις αναφορές και τις διαμόρφωσα σε μια ενιαία. Ενιαία? Ναι, κοιτάξτε. Εδώ έχω μια συγκεντρωτική περίληψη που παρουσιάζει αναλυτικά όλα τα στοιχεία από το κάθε τμήμα της εταιρείας. Εδώ είναι ο ισολογισμός, ο προϋπολογισμός, οι δαπάνες, τα έσοδα, οι πωλήσεις, οι τραπεζικές συναλλαγές. Και εδώ είναι σε μια γραφική απεικόνηση. Και σε γραφική απεικόνηση. Ναι, ξέρετε, θεώρησα ότι είναι πιο χρήσιμο για τον κύριο Μαντά να έχει μια αναφορά να μελετήσει με όλα τα στοιχεία που χρειάζεται, παρά 5 διαφορετικές. Είδες, Λίλιαν, τη χρυσοχέρα που είναι η... Πόσο είπαμε? Μαρία Παποσωτηρίου, κυρία Στεφανέλη. Μπορώ τώρα να τις πάω στον κύριο Μαντά? Δεν είναι ανάγκη, θα τις πάει η Λίλιαν. Μα ξέρετε, ήθελα να τις πάω εγώ προσωπικά για να του εξηγήσω. Δεν χρειάζεται. Θα του εξηγήσει η Λίλιαν. Μπορείς, έτσι, Λίλιαν? Και βέβαια μπορώ, Μαρκέλα. Μην ξεχνάς ότι έχω κάνει και 2 εξάμηνα οικονομικά στο St. Mary's College. Ισολογισμοί, προϋπολογισμοί, ισοζύγιο, ζυγείο, οροσκόπια, συναστρίες. Όλα αυτά είναι παιχνιδάκι για μένα. Μα αν με χρειαστεί ο κύριος Μαντάς? Δεν θα σε χρειαστεί. Όταν έχουμε σύσκεψη δεν θέλουμε να μας ενοχλεί κανείς. Άντε, κοριτσάκι μου, αρκετά κουράστηκες. Πήγαινε να τσιμπήσεις κάτι τώρα, οκ? Πάμε, Λίλιαν. Γέροι άνθρωποι, τα κάνατε όλα λίπα. Για να πεις τον μπάγκο σου, ανεδέστοτε. Να τα πω, κύριε ξεμοραμένη. Δείτε φάτσα εφευρέτη. Είστε τυχεροί που θα σας κάνω μήνυση. Έλα. Πάμε, Κετούλα. Είσαι εντάξει, Ηρακλή μου, δεν χτύπησες, για να δω το κεφάλι σου. Έχει αίμα. Σιγά μην έχει αίμα. Ένα καρούπαλο και πολύ μου είναι. Γιατί τόσο σκομπός σε ροδάκινο έφεγε στο κεφάλι. Δεν είναι τίποτα. Πώς δεν είναι τίποτα. Να μην πω το ρεζιλίκι στη μαναβική. Άσε τα γάλατα που χυθήκανε. Τώρα αυτή τη δουλειά θα κάνεις, θα μετράς ζημιές. Συγγνώμη, Ηρακλή. Μια χαρά τα πηγαίναμε μέχρι που μπέρδεψες το κουμπί εκτάκτου κινδύνου με το αυξομοιωτή ταχύτητας. Συγγνώμη, Ηρακλή. Τι να πω. Μοιάζανε όμως. Πρέπει να το πάρω απόφαση. Μετά θάνατον θα αναγνωριστεί η αξία μου. Κούφια η ώρα που τα ακούει. Μέχρι τότε χλευασμό και περιφρόνηση θα εισπράττω. Πέτα αυτό το διάολο να πάμε στο σπιτάκι μας. Κετούλα. Άντε. Πάμε σπιτάκι μας. Και με βόλευε αυτό το σούπερ μάρκετ. 2 βήματα ήταν. Τόπο στα νιάτα, λοιπόν. Ήρθε η ώρα να περάσει στο τιμόνι ο γιος μου ο Αλέξης. Οι περισσότεροι τον γνωρίζετε από τόσο τα παιδάκι. Από τότε έχει καταφέρει πολλά. Μην ξεχνάμε τις σπουδές του στο Princeton. Βέβαια. BA στην ιστορία τέχνης. Και μάστερ στην επικοινωνιολογία. Σωστά. Πώς μου ξέφυγε. Συγγνώμη για τη διακοπή. Έχετε μπροστά σας μια συγκεντρωτική αναφορά. Λίλιαν, θες να μας εξηγήσεις? Φυσικά. Αντί να κουράζεστε με ξεχωριστές αναφορές από κάθε τμήμα, πήρα την πρωτοβουλία να συνθέσω όλα τα στοιχεία σε μία συγκεντρωτική αναφορά. Όπως θα δείτε, έχω συμπεριλάβει και γραφικές απεικονίσεις για κάθε τμήμα. Μπράβο, Λίλια. Καταπληκτική δουλειά. Αλέξη, νόμιζα ότι είχες πει στη Μαρία να προετοιμάσει αυτές τις αναφορές. Κι εγώ. Όμως η Λίλιαν έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά. Σε ευχαριστούμε, Λίλιαν. Όντως μας διευκόλυνες πολύ. Για ένα πράγμα απορώ, Αλέξη. Ή μάλλον για 2. Ας σκεφτεί κανείς πως η Λίλιαν κατάφερε να συλλάβει μια ωραία ιδέα. Πράγμα που αναμφίβολα μας εκπλήσει όλους, Εγώ πάντα πίστευα στις ικανότητες της Λίλιαν. Αφού λοιπόν έχεις μια τόσο ικανή γραμματέα σαν τη Λίλιαν, γιατί έχεις προσλάβει άλλη μία? Για τα ωραία της μάτια? Έχει και άλλα καθήκοντα, όχι τόσο εμφανή.
Είμαι σίγουρος. Αλλά μάλλον θα πρέπει να μας τα εξηγήσεις. Γιατί θα συμφωνήσετε όλοι, πιστεύω, πως 2 μισθοί για μία ουσιαστικά θέση είναι τεράστια σπατάλη. Δεν έχω δίκιο, Αλέξη? Ήταν η στιγμή που ήθελα να φύγω κι ήρθαν κι οι λιγμοί στα μάτια λίγο-λίγο. Έρωτας μπορεί να αντέξει αυτή τη γυμνιά που να συγχωρεί